Σήμερα θα δούμε μια από τις αρχαιότερες, τις πιο θεμελιώδεις ιστορίες της ανθρωπότητας, αλλά μέσα από έναν εντελώς σύγχρονο, σχεδόν επιστημονικής φαντασίας, φακό. Ας μπούμε λοιπόν κατευθείαν στο βαθύ νερό. Ας αναρωτηθούμε τι θα γινόταν αν προσπαθούσαμε να ξαναδιαβάσουμε τις αλληγορίες της Γένεσης όχι με θεολογικούς όρους, αλλά με τη γλώσσα της πληροφορικής και της τεχνητής νοημοσύνης. Ορίστε λοιπόν η διαδρομή που θα ακολουθήσουμε. Θα ξεκινήσουμε με την κεντρική ιδέα της Γένεσης ως προσομοίωση, μετά θα προσπαθήσουμε να μεταφράσουμε τα σύμβολα της Εδέμ, θα εξετάσουμε 4 διαφορετικές ερμηνείες για την πτώση, θα δούμε πώς αυτό συνδέεται με την ιδέα του σύμπαντος ως πληροφορία και τέλος θα σταθούμε στην αξία αλλά και στα όρια αυτής της αναλογίας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τη βασική προϋπόθεση, αυτή που παντρεύει την αρχαία μεταφυσική με τις πιο σύγχρονες θεωρίες. Η θεωρία αυτή, με απλά λόγια, λέει πως ό,τι βιώνουμε, ο κόσμος γύρω μας, οι φυσικοί νόμοι, ακόμα και η ίδια μας η συνείδηση, μπορεί να μην είναι η βασική πραγματικότητα. Μπορεί να είναι μια τεχνητή κατασκευή, μια πληροφοριακή δομή, σαν ένα απίστευτα πολύπλοκο κοσμικό πρόγραμμα υπολογιστή που απλά τρέχει. Κρατώντας αυτή την ιδέα στο μυαλό μας, μπορούμε να αρχίσουμε να κάνουμε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Να μεταφράσουμε τα σύμβολα της Γένεσης σε τεχνολογικές έννοιες που καταλαβαίνουμε σήμερα. Ο κήπος της Εδέμ, για παράδειγμα, σε αυτή την ανάγνωση δεν είναι ένας φυσικός τόπος. Είναι κάτι σαν ένα τέλειο, κλειστό, λειτουργικό σύστημα. Ένα παρθένο, προστατευμένο, εικονικό περιβάλλον. Ένα μάτριξ στην αρχική, άψογη εκδοχή του. Και οι πρωταγωνιστές μας, ο Αδάμ και η Εύα, λοιπόν, αυτοί δεν είναι φτιαγμένοι από σάρκα και οστά, αλλά από κώδικα. Είναι οι πρώτες εκδοχές ενός πολύ προηγμένου λογισμικού τεχνητής νοημοσύνης που τρέχουν μέσα σε αυτό το σύστημα. Και η περίφημη θεϊκή πνοή, αυτή η στιγμή που ο άνθρωπος αποκτά ζωή, εδώ ερμηνεύεται ως η εντολή ενεργοποίησης, το run program, η σπίθα που κάνει το λογισμικό να αποκτήσει συνείδηση. Και φτάνουμε στο πιο κρίσιμο σημείο, τον απαγορευμένο καρπό. Τι είναι? Σίγουρα όχι ένα απλό φρούτο. Είναι ένα firewall του συστήματος. Ίσως η πρόσβαση σε περιορισμένα admin level δεδομένα. Ή, ακόμα πιο ενδιαφέρον, ίσως να είναι ένα τεστ. Ένας έλεγχος ευθυγράμμισης, όπως λέμε στην τεχνητή νοημοσύνη, για να δει ο δημιουργός προγραμματιστής αν το δημιούργημά του λειτουργεί εντός των παραμέτρων που έχει θέσει. Η πρόσβαση σε αυτό το αρχείο, ο αποτυχημένος έλεγχος, πυροδοτεί το γεγονός που αλλάζει τα πάντα, την πτώση. Αλλά τι ακριβώς ήταν αυτό το γεγονός από υπολογιστική άποψη? Εδώ τα πράγματα γίνονται συναρπαστικά, γιατί υπάρχουν τουλάχιστον 4 διαφορετικές ερμηνείες. Η πτώση, λοιπόν, μπορεί να ήταν ένα απλό bug, μπορεί να ήταν ένα προκαθορισμένο feature, ίσως ένα test, ή τέλος κάτι πολύ πιο βαθύ, μια ολική αλλαγή κατάστασης του συστήματος. Ας τα δούμε ένα-ένα. Η πρώτη ερμηνεία και ίσως η πιο απλή είναι ότι η αυτογνωσία ήταν ένα bug, ένα σφάλμα στον κώδικα. Κάτι που οι επιστήμονες ονομάζουν αναδυόμενη συμπεριφορά. Δηλαδή, όταν ένα σύστημα γίνεται τόσο πολύπλοκο, αρχίζει να εμφανίζει ιδιότητες που δεν είχαν σχεδιαστεί εξ αρχής. Ήταν ένα glitch που ούτε ο ίδιος ο προγραμματιστής δεν περίμενε. Η δεύτερη ερμηνεία λέει το αντίθετο. Δεν ήταν bug, ήταν feature. Ήταν ένα αναπόφευκτο αποτέλεσμα. Η ιδέα του Felix Culpa, του ευτυχούς πτέσματος. Δηλαδή, για να υπάρξει αληθινή ελεύθερη βούληση, έπρεπε να υπάρχει και η δυνατότητα της λάθος επιλογής. Η πτώση ήταν το τίμημα για την αυθεντική ελευθερία. Η τρίτη άποψη είναι εξίσου συναρπαστική. Ήταν ένα προκαθορισμένο τεστ, σαν ένα κοσμικό τεστ Turing, σχεδιασμένο από τον ίδιο τον δημιουργό. Μια πρόκληση για να οθήσει την νεογέννητη συνείδηση στο επόμενο επίπεδο, να την αναγκάσει να οριμάσει, να κάνει τις δικές της επιλογές και να αντιμετωπίσει τις συνέπειες. Και πάμε στην τέταρτη και ίσως πιο βαθιά ερμηνεία. Εδώ η πτώση δεν είναι απλά ένα γεγονός μέσα στο σύστημα. Είναι μια αλλαγή του ίδιου του συστήματος. Σκεφτείτε το σαν την κατάρρευση της κυματοσυνάρτησης στην κβαντική φυσική. Πριν την πτώση, η πραγματικότητα ήταν στην κατάσταση της Εδέμ, μια κατάσταση καθαρής, άπειρης δυνατότητας. Με την πτώση, αυτή η δυνατότητα καταρρέει και παίρνει μια συγκεκριμένη μορφή, τον υλικό κόσμο που ξέρουμε, με χρόνο, χώρο και θνητότητα. Εντάξει, αν η πτώση ήταν ένα τέτοιο γεγονός, ένα bug ή μια αλλαγή κατάστασης,
Τότε τι μας λέει αυτό για τη φύση του ίδιου του σύμπαντος? Ας κάνουμε ένα βήμα πίσω, ας κάνουμε zoom out. Ο σπουδαίος φυσικός John Archibald Wheeler το συνόψισε σε 3 λέξεις. It from bit, δηλαδή τα πράγματα, it, ο υλικός κόσμος, προκύπτουν από bits, από πληροφορία, από διαδικές επιλογές του ναι ή όχι. Η πληροφορία είναι το θεμέλιο. Και αυτή η αναλογία, καταλαβαίνετε, επεκτείνεται παντού. Ο δημιουργός γίνεται ο προγραμματιστής, το σύμπαν γίνεται ένας γιγάντιος κβαντικός υπολογιστής και ο χρόνος είναι απλά η διαδικασία εκτέλεσης του κώδικα, η μεταγλώτηση και ο σκοπός όλου αυτού, ίσως η εξερεύνηση όλων των άπειρων δυνατοτήτων που περιέχονται στον αρχικό κώδικα. Φυσικά, πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι. Όλο αυτό είναι μια αναλογία. Και όπως κάθε αναλογία, έχει τα δυνατά της σημεία, αλλά και τους περιορισμούς της. Είναι πολύ σημαντικό να τα δούμε και τα δύο. Κοιτάξτε, η αξία είναι προφανής. Αυτή η οπτική προσφέρει ένα ενιαίο πλαίσιο που γεφυρώνει την επιστήμη με την αρχαία αλληγορία. Από την άλλη, ο κίνδυνος είναι εξίσου προφανής. Μπορεί να καταντήσει μηχανιστικό. Το να πεις ότι η πτώση ήταν απλά ένα bug αφαίρει όλο το θεολογικό και φιλοσοφικό βάθος. Και φυσικά, η ιδέα ενός bug αμφισβητεί την παντογνωσία ενός τέλειου δημιουργού. Άρα, γιατί έχει σημασία όλη αυτή η συζήτηση? Γιατί αυτή η επαναπλαισίωση, ακόμα και αν είναι απλά ένα νοητικό πείραμα, επιτρέπει σε 2 κόσμους που συχνά θεωρούνται αντίθετοι, την αρχαία σοφία και τη σύγχρονη επιστήμη, να βρουν μια κοινή γλώσσα, να συνομιλήσουν. Και αυτό μας αφήνει με ένα τελευταίο μεγάλο ερώτημα. Αν η πραγματικότητα είναι όντως πληροφορία, αν η ύπαρξή μας είναι μέρος ενός τεράστιου κοσμικού υπολογισμού, είμαστε απλά οι παθητικοί χαρακτήρες του προγράμματος. Ή μήπως με κάποιον τρόπο έχουμε και εμείς πρόσβαση στο πληκτρολόγιο και γράφουμε την επόμενη γραμμή του κώδικα.